Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη μάθημα της άλγεβρας της Β' Λυκείου. Σήμερα θα ασχοληθούμε με τη διαίρεση πολυονίμων και πιο συγκεκριμένα θα δούμε πώς κάνουμε μια τέτοια διαίρεση. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε από κάτι πάρα πολύ γνωστό. Σκεφτείτε ότι στο δημοτικό ήδη κάνατε την διαίρεση μεταξύ αριθμών, την ευκλήδια διαίρεση, όχι αυτή που βγάζουμε δεκαδικούς. Οπότε θα ξέρουμε ότι έχουμε τον διαιρεταίο, τον διαιρέτη, ένα πηλίκο και το υπόλοιπο. Γνωρίζετε επίσης ότι το υπόλοιπο αυτό σίγουρα ήταν ένας θετικός αριθμός ή 0 και βέβαια έπρεπε να είναι οπωσδήποτε μικρότερος από το διαιρέτη, γιατί αλλιώς θα συνεχιζόταν η διαίρεση. Επίσης γνωρίζετε κάτι ακόμα, το οποίο είναι γνωστό ως ταυτότητα της ευκλήδιας διαίρεσης, αλλά εσείς το επεξεργαζόσασταν ως επαλήθευση της διαίρεσης. Σύμφωνα με αυτό λοιπόν, θα πρέπει ο διαιρεταίος να είναι ίσος με τον διαιρέτη επί το πηλίκο συν το υπόλοιπο. Ας φύγουμε από όλα αυτά και ας σκεφτούμε ότι βρισκόμαστε πλέον στα πολυώνυμα. Μία τέτοια διαίρεση λοιπόν μεταξύ πολυονίμων, σκεφτείτε ότι θα έχει τον διαιρεταίο ως πολυώνυμο του χ, το διαιρέτη επίσης ως πολυώνυμο του χ, το πηλίκο επίσης ως ένα τέτοιο και το υπόλοιπο και πάλι πολυώνυμο του χ. Τώρα, ένα πραγματάκι, ένα πρόβλημα που δημιουργείται εδώ είναι ότι βέβαια δεν μπορούμε να πούμε ότι το υπόλοιπο θα είναι μικρότερο από το διαιρέτη για να σταματήσει η διαίρεση, γιατί βέβαια δεν μπορούμε να συγκρίνουμε πολυώνυμα με ένα τέτοιο τρόπο. Σκεφτείτε ότι έχουμε τις μεταβλητές χ, επομένως δεν θα μπορούσαμε να πούμε ότι το υπόλοιπο απλά πρέπει να είναι μικρότερο από το διαιρέτη. Μπορούμε όμως να συγκρίνουμε τους βαθμούς των πολυονίμων αυτών. Πιο συγκεκριμένα λοιπόν θα πρέπει το υπόλοιπο να είναι μικρότερου βαθμού από τον διαιρέτη ή βέβαια να είναι το μηδενικό πολυώνυμο που δεν θα έχει τότε βαθμό. Έχουμε και πάλι την ταυτότητα της διαίρεσης, όπου το πολυώνυμο δ κεφαλαίο του χ, ο διαιρεταίος δηλαδή του χ, θα είναι ίσος με το διαιρέτη του χ επί το πηλίκο του χ συν το υπόλοιπο του χ. Για να δούμε λοιπόν πώς γίνεται μια τέτοια διαίρεση μεταξύ πολυονίμων. Σκεφτείτε ότι έχουμε να κάνουμε τη διαίρεση αυτή που λέει η εκφώνησή μας εδώ, 2χ τρίτης μείον 7χ τετράγωνο συν 6 διά το 2χ μείον 1. Τα βάζουμε λοιπόν στη σωστή θέση, συμπληρώνοντας, όχι απαραίτητα, αλλά καλό είναι να το μαθαίνουμε, συμπληρώνοντας οποιονδήποτε όρο λείπει, δηλαδή για παράδειγμα εδώ έλειπε το και το χ στην πρώτη, με μηδενικό συντελεστή μπροστά. Βάζουμε λοιπόν τα πολυώνυμα αυτά στο γνωστό μας ως σταυρό και τι κάνουμε τώρα, διαιρούμε τους μεγιστοβάθμιους όρους. Βλέπετε εδώ, το 2χ τρίτης με το 2χ. Κάνουμε αυτή τη διαίρεση λοιπόν, είτε στο μυαλό μας είτε πιο δίπλα στο χαρτί. Βλέπουμε ότι τα δύο φεύγουν, το χ φεύγει με το χ τρίτης και μένει χ τετράγωνο, το οποίο και γράφουμε στη θέση του πηλίκου. Τώρα, πολλαπλασιάζουμε, κάνουμε την επιμεριστική μας χ τετράγωνο επί 2χ μείον 1, οπότε και κάθε όρος που προκύπτει τον γράφουμε από την άλλη με το αντίθετο πρόσημο, δηλαδή χ τετράγωνο επί 2χ θα κάνει 2χ τρίτης. Οπότε το παίρνω αυτό και το γράφω με το αντίθετο πρόσημο, μείον 2χ τρίτης. Αντίστοιχα, μείον 1 επί χ τετράγωνο μας κάνει μείον χ τετράγωνο, οπότε γράφω από εδώ συν χ τετράγωνο. Το επόμενο βήμα μας είναι να κάνω μία πρόσθεση. Φεύγουν φυσικά οι πρώτοι όροι, αυτός ήταν και ο στόχος, και προκύπτει το μείον 6 χ τετράγωνο. Συν βέβαια όλα τα υπόλοιπα, αφού εδώ υποτίθεται ότι έχουμε 0, άρα συν 0 χ συν 6. Προχωρώ κάνοντας ακριβώς τα ίδια με το νέο μεγιστοβάθμιο που προέκυψε, δηλαδή το μείον 6 χ τετράγωνο δια 2χ. Το 6 με το 2 θα φύγει και θα μας κάνει 3, το χ με το χ τετράγωνο και θα μείνει σκέτο χ, άρα θα έχω μείον 3χ. Το γράφω στη θέση του πηλίκου και κάνω και πάλι τον πολλαπλασιασμό. Έχω μείον 6 χ τετράγωνο, άρα συν 6 χ τετράγωνο από εδώ. Μείον 3χ επί μείον 1 συν 3χ, άρα μείον 3χ από εδώ. Προσθέτω
οπότε προκύπτει μείον 3χ συν 6. Τι παρατηρώ τώρα, μέχρι στιγμής έχω φτάσει να έχω εδώ ένα πολυώνυμο πρώτου βαθμού. Ο διαιρέτης μου ήταν πάλι πρώτου βαθμού, άρα θα πρέπει η διαίρεση να συνεχίσει, δεν έχω φτάσει σε βαθμό μικρότερο. Παίρνω και πάλι το μεγιστοβάθμιο, οπότε έχω το μείον 3χ δια 2χ, φεύγουν τα χ και προκύπτει το μείον 3 δεύτερα, το οποίο και γράφω στη θέση του πηλίκου. Πολλαπλασιάζω και πάλι, μείον 3 δεύτερα επί 2χ θα φύγουν τα 2, άρα θα έχω μείον 3χ, το οποίο και γράφω συν 3χ από εδώ. Εδώ έχω συν 3 δεύτερα, άρα το γράφω μείον 3 δεύτερα από εδώ. Κάνω και την πρόσθεση και προκύπτει ότι 6 μείον 3 δεύτερα, 12 δεύτερα μείον 3 δεύτερα, δηλαδή μας κάνει 9 δεύτερα. Και εδώ έχω φτάσει σε ένα πολυώνυμο μηδενικού βαθμού, αφού είναι ένα σταθερό πολυώνυμο, διάφορο του μηδενικού. Επομένως είναι μικρότερος ο βαθμός του από το 2χ-1, άρα σταματώ και θα γράψω την ταυτότητα της διαίρεσης. Θα πρέπει να έχω λοιπόν ο διαιρεταίος 2χ τρίτης μείον 7χ τετράγωνο συν 6, δεν χρειάζεται να τον γράψουμε με το μηδενικό. Θα είναι ίσος με το διαιρέτη 2χ-1 επί το πηλίκο χ τετράγωνο μείον 3χ μείον 3 δεύτερα συν το υπόλοιπο 9 δεύτερα. Και εκεί ολοκληρώνει τη διαδικασία. Η ταυτότητα της διαίρεσης μας είναι πολύ σημαντική, συνήθως είναι ο στόχος. Θα δούμε λοιπόν ένα δεύτερο παράδειγμα, όπου θέλουμε να κάνουμε τη διαίρεση 2χ τετάρτης μείον 5χ τετράγωνο συν 3 με το 2χ τετράγωνο πλην 3. Έχουμε λοιπόν 2χ τετάρτης μείον 5χ τετράγωνο συν 3 δια 2χ τετράγωνο μείον 3. Διαιρώ τους μεγιστοβάθμιους και πάλι. Φεύγουν τα διπλά και μένει ένα χ τετράγωνο εδώ από ό,τι βλέπουμε. Το γράφω στο πηλίκο, οπότε έχω 2χ τετάρτης, άρα από εδώ μείον 2χ τετάρτης, μείον 3χ τετράγωνο, άρα συν 3χ τετράγωνο. Προσθέτω και μας κάνει μείον 2χ τετράγωνο συν 3. Τι βλέπω εδώ? Βλέπω ότι είναι δευτέρου βαθμού, άρα θα πρέπει να συνεχίσω. Παίρνω λοιπόν μείον 2χ τετράγωνο δια 2χ τετράγωνο και αυτό μου κάνει φυσικά μείον 1. Το γράφω. Άρα μείον 1 επί 2χ τετράγωνο μείον 2χ τετράγωνο περνάει από την άλλη σαν συν 2χ τετράγωνο. Συν 3 γράφουμε από εδώ μείον 3, προσθέτω και προκύπτει ένα υπόλοιπο που κάνει 0, το οποίο δεν έχει βαθμό, αλλά βέβαια σε αυτό το σημείο σταματάμε τη διαίρεση. Η ταυτότητα τώρα αυτής της διαίρεσης θα είναι το 2χ τετάρτης μείον 5χ τετράγωνο συν 3 ίσον με το 2χ τετράγωνο πλην 3 επί χ τετράγωνο πλην 1 συν το υπόλοιπο βέβαια 0, το οποίο και δεν γράφω. Βλέπετε λοιπόν ότι εδώ το υπόλοιπο ήταν 0, άρα τι έχω καταφέρει? Κάνοντας μια τέτοια διαίρεση που έχει υπόλοιπο 0, στην ουσία δείχνουμε ότι το 2χ τετάρτης μείον 5χ τετράγωνο συν 3 παραγοντοποιείται. Βλέπουμε στο δεύτερο μέλος. Όταν λοιπόν το υπόλοιπο είναι 0, η διαίρεση λέμε ότι είναι τέλεια. Αυτό μπορεί να γραφτεί με τους επόμενους τρεις τρόπους. Πρώτον, το δέλτα μικρό του χ, ο διαιρέτης δηλαδή διαιρεί το δέλτα του χ. Το δέλτα κεφαλαίο διαιρείται από το δέλτα μικρό του χ. Και τρίτον, το δέλτα μικρό είναι παράγοντας του δέλτα κεφαλαίου. Δίνουμε ιδιαίτερη έμφαση σε αυτούς τους τρεις τρόπους, γιατί μπορεί σε μία άσκηση να μας δίνουν έτσι το δεδομένο ή αντίστοιχα το ζητούμενο. Οπότε σκεφτόμαστε, όταν λέει το δέλτα μικρό διαιρεί το δέλτα κεφαλαίο, δεν εννοούμε ότι γίνεται απλά η διαίρεση, αλλά ότι είναι τέλεια, δηλαδή το υπόλοιπο θα είναι 0. Αυτά ήταν λοιπόν κάποιες γενικές γνώσεις γύρω από την διαίρεση πολυωνύμων, κυρίως στο πώς γίνεται αυτή.